Μπορεί να υπάρχουν φορές που κάποιος χρειάζεται γρήγορη και αξιόπιστη πρόσβαση σε πίστοση. Με την Pronto Peño αυτό είναι δυνατό, μέσα σε μόνο λίγα λεπτά, με μια απλή διαδικασία και τα υψηλότερα πρότυπα ασφαλείας. Δεχόμαστε πολύτιμα αντικείμενα ως εγγύηση, όπως κοσμήματα, χρυσά και ασημένια αντικείμενα, επώνυμα ρολόγια και χρυσές λίρες. Είμαι ο Νικόλαος Κερμελής και είμαι επικεφαλής χώρας Pronto Peño Greece, μιας εταιρείας που ειδικεύεται στην ενέχειρη πίστοση, δραστηριοποιείται στην Αθήνα από το 2022 και ανήκει στον εισηγμένο στο χρηματιστήριο του Μιλάνου, χρηματοοικονομικό όμιλο της Koursio Capital. Η υπηρεσία μας έχει σχεδιαστεί για να είναι απλή και διαφανής. Μπορείτε να επισκεφτείτε ένα από τα δύο υποκαταστήματά μας στην Αθήνα ή στον Πειραιά, όπου ένας εξειδικευμένος εκτιμητής θα κάνει δωρεάν εκτίμηση των πολύτιμων αντικειμένων σας. Εάν προχωρήσετε στο δάνειο, τότε αυτό θα γίνει μέσα σε λίγα λεπτά και η πληρωμή μπορεί να γίνει είτε με μετρητά είτε με τραπεζικό έμβασμα. Στη συνέχεια, τα αντικείμενά σας αποθηκεύονται με ασφάλεια στη θησαυροφυλάκιά μας και μπορείτε στη συμφωνημένη ημερομηνία λήξης να έρθετε και αποπληρώνοντας να πάρετε πίσω τα αντικείμενά σας. Πολλοί μας ρωτάνε αν υπάρχει περιορισμός στην ποσότητα και τα αντικείμενα που μπορεί να ενοικιάσουν. Η απάντηση είναι απλή. Είμαστε εδώ για να καλύψουμε άμεσα τις ανάγκες για ρευστότητα, κάνοντας ένα συμβόλαιο με ένα αντικείμενο και λίγα ευρώ ή πολλά συμβόλαια, πολλά αντικείμενα και πολλές χιλιάδες ευρώ. Καλέστε μας στο 211 19 89 380 ή επισκεφτείτε τα υποκαταστήματά μας Σόλωνος 75 Αθήνα και Φίλωνος 69 Πειραιάς, μόνο και μόνο για να ανακαλύψετε την αξία των αντικειμένων σας.